Λοιπόν, έφτασε η ώρα. Πάμε για Σούζα. Έκανα εκεί στην πίστα ένα καμπάκι έφαγα. Πάμε εδώ. Πάω να πάρω το μηχανάκι. Όχι αυτό. Μα αυτό λέω να μάθω. Είναι λίγο πιο μικρό, πιο βολικό. Είδα σηκώθηκε εύκολα. Οπότε αυτό στην άκρη τώρα. Και θα συνεχίσω. Μα πάρω αυτό που είναι λίγο πιο άκακο, πιο όχι τόσο νευρικό. Πιο ελαφρύ. Σηκώθηκε εύκολα, βέβαια επειδή είναι κοντό, δεν είναι πολύ μακρύ, γίνανε πιο εύκολα καπάκι. Και είναι καλό για να ξεκινήσω να μαθαίνω. Άμα πέσει δεν μας πειράζει. Μην μπερδέψω τις βενζίνες, εδώ έχω την απλή, εκεί είναι με λάδι. Γιατί εντάξει, να βάλω σε αυτό εδώ πέρα το τετράχρονο, άντε με λίγο λάδι, μικρό το κακό. Άμα βάλω στο άλλο, έλα, άμα βάλω στο δίχρονο χωρίς λάδι, κόλλησε, έχουμε πρόβλημα τότε. Εκεί εξοπλισμό εντούρο φοράω, μπότες, όλα προστασία. Πάω σε αυτό το μηχανάκι, αν και σούπερ μότο είναι, θα πρέπει να προπονηθώ όταν σηκώνεται. Πρώτα απ' όλα αυτό σηκώνεται και έτσι. Ωραία. Οι μπότες αυτές θα πρέπει να δουλέψει το πίσω φρενάκι. Έφυγε. Λοιπόν, έφυγα. Λοιπόν, να βρω ένα μέρος τώρα εδώ να καθίσω. Είναι πολύ δυνατό το μηχανάκι βασικά. Έστω είμαι εδώ πρώτη. Σηκώνεται πρώτα απ' όλα, έτσι, με την πρώτη. Οπότε έχει αρκετή δύναμη για το μέγεθός του, έτσι, γιατί είναι κοντό. Άμα φύγω εδώ με πρώτη, σηκώνεται αυτό. Τα εξαλαστικά και μου τώρα είναι ασφάλτη, να δεν πειράζει, μόνο μην τα χαλάσω. Πάμε για κούβα. Και μικρές ροδούλες. Λοιπόν, άντε πάμε για Σούζα. Λοιπόν, θα μάθουμε τα βασικά και για να μπορέσεις να σηκωθείς, να κάνεις Σούζα, να πηγαίνεις, το πιο βασικό είναι το φρένο. Οπότε πάω να μάθω αυτό τώρα και πώς το μαθαίνεις αυτό. Στατικά, σηκώνεις λίγο το μηχανάκι και φρένο. Μηχανάκι όρθιο, φρένο. Τίποτα άλλο, δεν θέλεις να σηκώνεις ψηλά. Να σου γίνει συνήθιο να πατάς το φρένο. Γιατί άμα δεν πατάς φρενάκι και δεν το καλύπτεις πάντα στη Σούζα, καπάκι. Άσαν τα αποτελέσματα που είχα στην πίστα. Και τώρα νιώθω ότι αυτό το μηχανάκι έχει πάρα πολύ δυνατό πισινό φρένο. Με το που το κουμπάω, κλειδώνει τη ρόδα. Είναι τόσο μικρό το μήκος του, που αν σηκωθεί, παπ, γυρνάει. Πάω δούμε τώρα. Το εντούρο δεν είναι ότι χρειάζεται καμιά Σούζα να κάνεις χιλιόμετρα. Πρέπει να μάθεις απλά να σηκώνεις λίγο το τροχό, να μπορείς να περνάς πάνω από εμπόδια, από τέτοια. Οπότε Σούζα διάρκειας δεν είναι κάποιο στυλ για το εντούρο ιδιαίτερο. Για μαγιά, για επίδειξη είναι περισσότερο. Και η όρθια. Ωραία. Οπότε εγώ θα κάνω Σούζα για επίδειξη. Προς το παρόν όμως, για να μάθεις γρήγορη Σούζα, το θέμα η καλή Σούζα είναι να πηγαίνεις με σταθερή ταχύτητα στο balance point, στο κέντρο ισορροπίας. Για να κάτσω πιο πίσω, πονάει ο κόλλος μου βέβαια πιο πίσω. Θέλει δουλίτσα. Εκεί θέλει να σηκώνει τον μπροστινό στροχός. Οκ, το βρίσκω. Οχ, παραλίγο. Άφησα το πόδι. Εδώ στον κατήφορο ίσως δεν είναι το καλύτερο, γιατί φεύγει το μηχανάκι, θέλεις λίγο ανηφόρουλα. Να πω λίγο πιο γυμπέσω στη καράδρα. Αλλού κακό. Αλλού κακό. Έσβησε. Αυτό παίρνει και σμπροχτό. Ναι, όχι τώρα. Το φρένο μου
φρένο οπωσδήποτε. Φρένο, φρένο, τίποτα άλλο. Εδώ. Το πιο βασικό για να μην φας καμπάκι και τσακιστείς. Α, σηκώνεται. Οχ, οχ, οχ. Έχω δουλίτσα να κάνω. Οκ. Κάτι κάνουμε, κάτι κάνουμε. Εντάξει, ψηλοτυχία σηκώνεται. Ωραία. Θέλει να δουλέψει και την ανάρτηση. Ωραία. Εντάξει, αυτό το μηχανάκι σηκώνεται και μόνο του. Το πηγαίνω και μια βολτίτσα. Να πάρει λίγο αέρα καλού κακού. Ξεκουράζομαι και εγώ γιατί βλέπω υδρώνω. Εκεί, φεύγει αριστερά. Όποιος λέει ότι είναι εύκολη σούζα και βλέπεις κάτι βιντεάκια που την κάνουν έτσι εύκολα. Να παιδιά, κάντε την έτσι απλά, αλλά είσαι. Θέλει πολύ εξάσκηση. Και είναι κάτι, δεν είναι κανένα ιδιαίτερο σκύλ στην οδήγηση, πέρα από το εντούρο, έτσι. Στο εντούρο, άντε χρειάζεται να σηκώσει λίγο ροδίτσα. Όχι γρήγορη σούζα θέλω, εδώ που είναι ανηφοριακός. Ναι, ναι. Εδώ θέλει πάτημα. Απ, λάθος. Άφησα το φρένο. Ωραία, νεκρά. Πρώτη. Πισινό. Για να το σηκώσω μία έτσι. Μην φύγει κανένα κρεμό. Όχι, δεν θέλω. Μην φύγω από το κάτω. Φαντάζεσαι να κάνει βράβο και να φύγει. Πω, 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 πω. Άφησα το πισινό, άμα το. Έχει λίγο έξω το συμπλέκτη αυτό. Οκ. Αυτό θέλω. Αυτό θέλω. Όχι. Με την ανάρτηση και. Νομίζω ότι θα ζεσταθεί αυτό εδώ πέρα. Α. Φεύγει πολύ αριστερά αυτό το μηχανάκι. Είναι και το μηχανάκι το συγκεκριμένο. Ωραία. Τι έκανε τώρα. Αυτό εδώ με το κάνει. Ωπα, μου φύγε. Α, δεν θέλει πολύ γκάζι. Σίγουρα τη συνήθεια του πισινού φρένου την έχω λίγο. Σιγά σιγά, τι με 10 λεπτά προπόνηση. Δεν είναι πάτησα πισινό. Μου φύγε το πόδι μας. Α, κάτι έγινε. Πισινό, πισινό. Πω, πονάει ο κόλος μου. Σκληρό αυτό. Θα βάλω καμιά σελίτσα. Το παγώνω, κάνω ένα διάλειμμα γιατί έχω αρχίσει και κουράζομαι. Να φάω κάτι να πιω. Τι, σιγά την ώρα που έκανα. Και συνεχίζω. Η ρόδα. Εντάξει, μου ρωτήκα καταλάβει. Έχω ωραία θέα τουλάχιστον. Έχω μια αίσθηση ότι αυτά που είπα πριν στην αρχή δεν τα έγραψε. Κάνουμε προπόνηση με αυτό. Προπόνηση σούζας. Και πως ξεκινάμε. Μαθαίνουμε το πίσω φρένο. Μόνο αυτό. Σηκώνεται λίγο η μπροστινή ρόδα. Και φρένο.
δεν είναι και πολύ εύκολο. Δεν έχει κάποια τεχνική που την κάνεις, που χρειάζεται στο δρόμο, λίγο στο εντούρο ίσως, να σηκώσει λίγο τον μπροστινό τροχό. Αυτό θέλω να πετύχω και μετά σιγανή σούζα, να είσαι στο balance point και μετά και πιο γρήγορη. Αλλά για να τα κάνεις τα γρήγορα πρέπει να πας λίγο αργά και ξεκινάω από τα πολύ βασικά. Το βασικό για τη σούζα, το βασικό, αυτό το πίσω φρένο. Έχω αυτό το μηχανάκι το οποίο τώρα σηκώνεται με σχετικά εύκολα, αλλά επειδή είναι κοντό, δεν έχει μεγάλο μήκος, δαξόνιο, καπακιάζει, γυρνάει καπάκι πιο εύκολα. Νεκρά κάτω και όλες οι άλλες επάνω. Και πάμε. Και πρώτη, πισινό. Θέλει καλύτερα στον ανήφορο ή στον κατήφορο. Αυτό. Αυτό. Όχι αυτό. Δεν θέλει πολύ γκάζι. Όσο λιγότερο γκάζι γίνεται. Όσο λιγότερο γκάζι μπορούμε. Προς τα πάνω το πίσω φρένο δουλεύω. Η ανάρτηση βοηθάει πολύ να σηκωθεί. Έφυγε πολύ το γκάζι. Πάω τώρα μπροστινό, συμπιέζω ανάρτηση και πάμε. Ωραία, ωραία. Κάτι γίνεται. Και όσο μαθαίνεις το πισινό, προσπαθείς να πας όλο και λίγο μεγαλύτερη απόσταση. Στον ανήφορο νομίζω είναι λίγο πιο εύκολο. Ας είμαι μακριά από τον κρεμό. Καλού κακού. Καθόμαστε και λίγο πίσω. Αχ, μου φεύγει το γκάζι όμως, γιατί είναι καλό. Γιατί αρχίζει να τσουλάει μόνο του τώρα στον κατήφορο, γι' αυτό θέλεις λίγο ανηφορίτσα. Ωραία. Κάτι τέτοιο. Συμπλεξαριστός πάω πάντα. Αποσβηστώ, από σταματημένο, πώς να πάει. Πάμε. Είδες, άφησα το πόδι. Δεν έπρεπε, τι να κάνω, πάω να πέσεις. Πάει, γυρίσει η λαμπάδα τώρα. Έλα. Τι έγινε, χάλασα. Κάτι γίνεται. Να ανεβαίνει σιγά σιγά, να κατεβαίνει. Α, τι έγινε. Το καλό είναι τώρα πάτησα πισινό. Νομίζω έχω πολλή δουλειά να κάνω. Έλα. Εκεί θέλει. Κάτι κάνουμε. Κάτι γίνεται. Από το μηδέν. Τουλάχιστον δεν τρώω καπάκια. Θα φάω, πρέπει να φάω. Άφησα δεξιπόδι. Ναι, καλό. Αν το φέρω λίγο πιο ψηλά. Δεν θέλει πολύ κάτι. Εκεί. Καλύτερο. Μπορώ να κάνω και αυτό. Για να το σηκώσει λίγο. Όπα. Ναι. Μη μου φύγει κιόλα. Φύγει στον κρεμό. Παίρνει και σπροχτό υποτίθεται τώρα εδώ. Με πρώτη. Παίρνει.
πολλοί δεν έχουν μανιβέλα καν πάνω στο beat bike. Το σφροχτώ μόνο. Είναι ορισμένα με κάτι ψηλές συμπιέσεις. Άφησα το πίσω. Και μου τελειώσαν και τα νερά τώρα. Θα πάθω αφυδάτωση εδώ. Τώρα ή θα συνεχίσω ή θα φύγω. Ανάλογα. Τα λέμε ή συνεχίζω. Κουραστικά. Με το εργαλείο. Τώρα το κατέμισο του πέφτει εδώ μικρό. Αλλά για αργές ούζες. Και έχουμε ωραία θέα εδώ. Λοιπόν, θα φύγω τώρα. Έχω σκάσει. Καλά ήταν για σήμερα. Μια ώρα, πόση ώρα κάνω, 40 λεπτά. Καλοκαιράκι έχουμε. Πρέπει να βγει κοπάρω. Θα λέμε.